Η Telestar παρουσιάζει το Hair Again, τη φόρμουλα βιοκολαγόνου που συμπληρώνει το χαμένο κολαγόνο. Το κολαγόνο μας καταπολεμά τη φαλάκρα, την τριχόπτωση και την αρέωση σε 7 έως 14 ημέρες και ενδυναμώνει τον θύλακα σε 30 ημέρες με ένα σπρέι μόνο. Η φόρμουλα βιοκολαγόνου Hair Again αφαιρεί το σμίγμα, ανοίγει τη δίωδο του πόρου και ενδυναμώνει τον θύλακα. Για ομορφιά χωρίς νηστέρι, ενέσεις, πόνους και ρίσκο. Αναρωτηθήκατε ποτέ εάν πραγματικά υπάρχει λύση να αυξηθούν οι παραγωγικές διαδικασίες στους κοιμισμένους θύλακες? Το κολαγόνο μας προλαμβάνει τη φαλάκρα, την τριχόπτωση και την αρέωση, αλλά μπορεί να επαναφέρει και τη λειτουργία του θύλακα. Τα αποτελέσματα χρόνιας έρευνας μας οδήγησαν στο βιοκολαγόνο, που είναι μια κλινικά αποδεδειγμένη φόρμουλα σε σπρέι, στοχεύοντας το θύλακα. Εφόσον ο θύλακας επαναλειτουργήσει φυσιολογικά και είστε ικανοποιημένος με το αποτέλεσμα, μπορείτε να σταματήσετε τη χρήση της φόρμουλας και τα μαλλιά σας θα συνεχίσουν κανονικά τη φυσική εξέλιξή τους. Το Hair Again συνιστάται για τα περισσότερα είδη φαλάκρας. Η φόρμουλα βιοκολαγόνου συμπληρώνει το χαμένο κολαγόνο. Τώρα το κολαγόνο μας προλαμβάνει την τριχόπτωση και την αρέωση σε 7 έως 14 ημέρες, αφού αφαιρεί το σμίγμα και ανοίγει τη δίωδο του πόρου. Ενδυναμώνει τον θύλακα σε 30 ημέρες με ένα σπρέι μόνο, προωθώντας τις ρίζες την επιτάχυνση της παραγωγικής διαδικασίας για την παραγωγή τριχοφυΐας. Συγχαρητήρια βιοκολαγόνο Hair Again, διότι είσαι ασφαλές και χωρίς παρενέργειες. Hair Again. Η φόρμουλα βιοκολαγόνου συμπληρώνει το χαμένο κολαγόνο. Τώρα το κολαγόνο μας καταπολεμά τη φαλάκρα, την τριχόπτωση και την αρέωση σε 7 έως 14 ημέρες και ενδυναμώνει τον θύλακα μέσα σε 30 ημέρες με ένα σπρέι μόνο. Η φόρμουλα βιοκολαγόνου Hair Again αφαιρεί το σμίγμα, ανοίγει τη δίωδο του πόρου και ενδυναμώνει τον θύλακα για ομορφιά χωρίς νηστέρι, ενέσεις, πόνους και ρίσκο. Τηλεφωνήστε στο 210 86 68 701 και αποκτήστε τώρα εύκολα και γρήγορα το Hair Again από 79 ευρώ. Με κάθε αγορά δωρεάν έλεγχος 100 και πλέον σημείων ανέμακτα για την υγεία της ομορφιάς σας.